Βρίσκομαι στο Κάουνα, στη Λιθουανία και πάμε μαζί παρέα σε ένα ιδιαίτερο μουσείο. Ο Αντάνας Σμουτζιναβίσιους, ελπίζω το λέω σωστά, ήταν ένας συλλέκτης που έζησε το 1876 μέχρι το 1966 εδώ στη Λιθουανία και ήταν διάσημος για την αιμονή του να συλλέγει γλυπτά του διαβόλου από όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Μια πολύ μεγάλη συλλογή, η οποία στεγάζεται στο σπίτι του πλέον, στο σπίτι που ζούσε δηλαδή, και είναι και γνωστή ως το Μουσείο του Διαβόλου. Πάμε λοιπόν. Εδώ λοιπόν, είμαστε στην είσοδο του μουσείου. Ο γλύπτης Λινκεβίσιους έκανε για τα 80 γενέθλια, του έκανε δώρο κάποια γλυπτά, εκ των οποίων και αυτό εδώ πέρα, αυτή τη μαγκούρα, την οποία έχει όλα τα ζώα πάνω που υπάρχουν στην κόλαση. Μια μέρα του έπεσε η μαγκούρα από τα χέρια και έσπασε το δόντι εδώ πέρα του διαβόλου. Η γυναίκα του όμως ήταν οδοντογιατρός και το αντικατέστησε με ένα χρυσό. Καλό, Σύμφωνα με τις δοξασίες εδώ πέρα στη Λιθουανία, η βότκα δημιουργήθηκε από τον διάβολο και η πολύ μεγάλη κατανάλωση κάνει να κάνεις αμαρτίες. Εδώ την πρώτη γουλιά την επιτρέπει ο Θεός. Η δεύτερη είναι για τον εαυτό σου. Η τρίτη όμως από εκεί πέρα είναι για τον διάβολο. Ακόμα και σήμερα στη Λιθουανία, για να περιγράψουν κάποιες καταστάσεις μέθης, χρησιμοποιούν τον διάβολο. Όπως για παράδειγμα, Devil's Tear είναι η σπιτική βότκα, Devil's Throat είναι ο μεθυσμένος, Devil's Home είναι το καπηλιό που έχει πίνεις και Devil's Sour Cream or Devil's Hogwash είναι η βότκα. Στην αρχή δεν υπήρχε τίποτα, μόνο νερό. Και μέσα σε αυτά τα νερά, μια μικρή βάρκα που καθόταν ο Θεός και ο διάβολος κοπηλατούσε. Τελικά αποφάσισαν να ξεκουραστούν, αλλά δεν υπήρχε που να το κάνω. Τότε ο Θεός λέει στο διάβολο: βούτα στον πάτο, γιατί διάλεξα μια χούφτα χώμα. Και ο διάβολος βούτυξε στον πάτο. Βγήκε στην επιφάνεια σε μια ώρα, άνοιξε τη γροθιά του, αλλά δεν υπήρχε τίποτα εκεί καθώς το νερό είχε ξεβράσει τα πάντα. Ο διάβολος έκανε μια βουτιά για άλλη μια φορά, αλλά το αποτέλεσμα ήταν το ίδιο. Μετά την τρίτη προσπάθεια, ο Θεός εξέτασε προσεκτικά την παλάμη και τα δάχτυλα του διαβόλου. Μόνο κάτω από τα νύχια υπήρχε λίγη λάσπη που δεν είχε ξεπληθεί. Ο Θεός έξισε προσεκτικά τα νύχια του. Ζύμωσε μια συστάδα χώματος, έφτιαξε ένα μικρό νησί και το έβαλε στο νερό. Κοπηλάτησαν σε εκείνο το νησί. Ο Θεός πάτησε στη στεριά, ξάπλωσε και αποκοιμήθηκε. Ωστόσο, ο διάβολος δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Ήθελε να ξεφορτωθεί το Θεό και έψαχνε για ιδέες. Τότε δεν έμενε ολομόναχος στον κόσμο και αποφάσισε να πνίξει τον Θεό. Ο διάβολος άρχισε να τραβάει το κοιμισμένο Θεό από τα πόδια, αλλά ακτή άρχισε να απομακρύνεται όλο και περισσότερο. Τότε ο διάβολος άρχισε να τραβάει στην αντίθετη κατεύθυνση προς την άλλη ακτή, αλλά και η άλλη ακτή γινόταν όλο και πιο απομακρύ. Έτσι, ο διάβολος τραβούσε τον κοιμισμένο Θεό γύρω από το νησί, μέχρι που τελικά παρατήρησε ότι δεν ήταν πια νησί, αλλά ένα ατελείωτο κομμάτι γης. Τελικά ο Θεός ξύπνησε και αφού είδε τις κακές προθέσεις του διαβόλου, τον έβαλε στην κόλαση και άφησε τον άνθρωπο να ζήσει στη γη. Βρήκα και εμένα και τη φρόση μερικά χρόνια από τώρα. Γεια σας, Greek Latin Reaction, Χρήστος και Φράου. Και εδώ είμαστε στο ατελιέ του. Με το που ζωγράφιζε τους πίνακες του.
και ίσως οι τελευταίες του δημιουργίες. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέρον το μουσείο. Αξίζει τον κόπο όσοι βρεθείτε στο Κάουνας εδώ στη Λιθουανία να πάτε το δείτε. Με εκθέματα από όλο τον κόσμο. Έτσι, μια ωραία ατμόσφαιρα και τα λέμε στο επόμενο.